Ο ρόλος της κυταρομετρίας στη διάγνωση της οξείας λεμφοβλαστικής. Θα μιλήσουμε στα επόμενα 20-25 λεπτά τις εφαρμογές της κυταρομετρίας στη διάγνωση και στην πρόγνωση. Εδώ βλέπουμε ότι η οντογένεση της β' σειράς γίνεται στο μυελό, της ΤΑΒ γίνεται στο θύμο και θα μιλήσουμε για τη σημασία του συνδυασμού των δεδομένων στη διάγνωση, που είναι η μορφολογία, ο ανοσοφενότυπος και φυσικά ο ρόλος του ποσοστού των βλαστών. Η μορφολογία πολλές φορές σε έναν άπειρο μορφολόγο μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Έτσι, οι φυσιολογικές προβαθμίδες, τα αιματογόνια της β' σειράς στο μυελό, όταν είναι αυξημένες, μπορεί να μοιάζουν με βλάστες. Πρέπει όμως να καταλάβουμε ότι η κυταρομετρία έχει ένα σημαντικό ρόλο να ξεχωρίσει τα αιματογόνια από τους βλάστες, ο οποίος δεν αφορά μόνο την υπολειμματική νόσο, αλλά και τη διάγνωση. Τα αιματογόνια έχουν διάφορες προβαθμίδες ορίμανσης, από τα πιο άωρα, τα οποία έχουν την DT, το οποίο βάφεται έντονα με κυταρομετρία, έως τα πιο όρημα, τα οποία έχουν και επιφανειακή ανοσοσφαιρίνη, καπαλάμδα και λέγονται μεταβατικά ή β' κύτταρα. Ο φαινότυπός τους είναι μελετημένος με μεγάλη ακρίβεια και μας βοηθάει πάρα πολύ όσον αφορά στη διάγνωση και τη διάκριση των βλαστών από τα αιματογόνια. Τα αντιγόνα που βλέπουμε σε μια συνηθισμένη απάντηση κυταρομετρίας αφορούν όλες τις σειρές, τη β, τη μυελική, τη μονοκυταρική, την ΤΑΦ, και έχουν σαν σκοπό γρήγορα κάποιος να καταλάβει αν τα βλαστικά κύτταρα ανήκουν σε κάποια από αυτές τις σειρές. Πολύ σπάνια αυτά τα αντιγόνα δεν θα δώσουν ένα αποτέλεσμα, οπότε έχουμε μια διαφοροποίητη φαινοτυπικά λευκαιμία. Όσον αφορά το ποσοστό των βλαστών, εάν πάρουμε ένα παράδειγμα, εδώ ένα αγοράκι το οποίο έχει ουδετεροπενία, βλέπουμε ότι στο μυελό του έχουμε συνύπαρξη αιματογονίων που φαίνεται με το πράσινο και βλαστών που φαίνεται με το κόκκινο. Οι βλάστες όμως είναι 5%. Αυτό είναι ενδιαφέρον, διότι συνήθως συμβαίνει το αντίθετο. Έχουμε παιδάκια με λίγους βλάστες στο αίμα που έχουν πλήρη νόσο στο μυελό, ενώ εδώ έχουμε ένα παιδάκι το οποίο έχει χαμηλό ποσοστό βλαστών στο μυελό. Έχει το παιδί αυτό β' οξεία λεμφοβλαστική λευκαιμία? Αν τυποποιήσουμε τους βλάστες εδώ στο μυελό, έχουν ένα φαινότυπο μιας κοινής β' λεμφοβλαστικής λευκαιμίας και έχουν και υπερπλοηδικό DNA. Δεν θα μπούμε όμως στον πειρασμό να ορίσουμε εδώ με χαμηλό ποσοστό οξεία λευκαιμία. Το παιδί παρακολουθείται. Μετά από 3 μήνες, δυστυχώς, έχουμε εξέλιξη σε πλήρη οξεία λεμφοβλαστική λευκαιμία. Αυτό το περιστατικό είναι περιστατικό της κυρίας Στιακάκη, η οποία μπορεί να κάνει σχόλια μετά την εισήγηση. Εδώ βλέπουμε ότι το βλαστικό παράθυρο καθορίζεται από δείκτες που αφορούν τη β' σειρά, όπως το CD79, όπως οι ανοσοσφαιρίνες επιφανείας, το CD10, το CD20. Συνεπώς, έχει σημασία να ορίσουμε τους δείκτες της β' σειρά. Μία απλή ταξινόμηση, η οποία είναι χρήσιμη, είναι η ταξινόμηση κατά Ετζίλ. Δεν ισχύει σήμερα, αλλά μπορεί εύκολα με αυτούς τους δείκτες που βλέπετε εδώ, και δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες, να οριοθετήσει το επίπεδο ρήμανσης της β' λεμφοβλαστικής λευκαιμίας. Σε ένα άλλο παράδειγμα από το νοσοκομείο μας, έχουμε μια γυναίκα 58 ετών που μπαίνει με υπερλευκοκυτάρωση στην εφημερία. Έχουμε μια μορφολογία η οποία μας δίνει την εντύπωση ότι μπορεί να είναι λεμφοβλαστική λευκαιμία. Έχουμε μια αρνητική υπεροξιδάση που μπορεί να γίνει στην εφημερία. Και ο φαινότυπος γίνεται τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα γίνεται, δεν γίνονται φαινότυποι στις εφημερίες. Βλέπουμε λοιπόν εδώ τους δείκτες, τους ειδικούς της β' σειράς και κάποιους άλλους δείκτες. Συνεπώς, έχουμε βλάστες β' σειρά, έχουμε άωρα αντιγόνα, την DT, σημαίνει ότι είναι λεμφοβλαστικό κύτταρο, από πρόδρομα β' κύτταρα. Οι άλλοι δείκτες, όπως βλέπετε, θα μας βοηθήσουν περαιτέρω να προσεγγίσουμε την ταξινόμηση καταχού, δηλαδή τις κυταρογενετικές βλάβες. Άρα, με την κυταρομετρία θα φτάσουμε σε ένα επίπεδο πρώιμης προβ' λεμφοβλαστικής
Και με τους υπόλοιπους δείκτες θα πρέπει να δούμε τη σύγχρονη μορφή της ταξινόμησης, η οποία αφορά γενετικές βλάβες. Υπάρχουν οι γνωστές μοριακές οντότητες, οι οποίοι υπήρχαν και στην προηγούμενη που δεν θα μακρηγορήσουμε εδώ γιατί τις έχετε ακούσει από τον προηγούμενο ομιλητή. Και υπάρχουν και καινούργιες μοριακές οντότητες της σύγχρονης ταξινόμησης, οι οποίες έχουν τη σημασία της και τις κυταρομετρικές σχέσεις, τις οποίες θα αναφερθούμε παρακάτω. Έτσι λοιπόν, εδώ βλέπετε μια εργασία από την ομάδα μας, τον κύριο Τσαγκαράκη και τον κύριο Παπαδημητρίου, την οποία σε συνεργασία με την κλινική της παιδιατρικές κλινικές του Αγία Σοφία και στην Κρήτη, έχουμε μία συσχέτιση του φαινοτύπου με τις γενετικές βλάβες της οξείας λιμφοβλαστικής. Εδώ αυτές είναι οι φαινοτυπικές συσχετήσεις που βλέπετε. Ένα παράδειγμα, όταν έχουμε 10 αρνητικό και NG2 ένα ειδικό μόριο θετικό και CD15 θετικό, έχουμε μια MLL αναδιάταξη. Είναι πολύ ενδιαφέρον να το ξέρουμε. Όπως άμα έχουμε ένα CD9 αρνητικό, έχουμε την αναδιάταξη 12-21, η οποία και αυτό είναι ενδιαφέρον. Έχουμε λοιπόν τις περιπτώσεις που έχουμε BCR-able αναδιάταξη. Στους ενήλικες μας ενδιαφέρουν, εδώ έχουμε το CD25, πάρα πολύ σημαντικό αντιγόνο, δεν πρέπει να το ξεχνάμε, και το CD66 για την BCR-able θετική λευκαιμία. Όσον αφορά την BCR-able-like λευκαιμία, η οποία είναι PH-like, που είναι η κατάκτηση των τελευταίων ετών και είναι επίσημη στην ταξινόμηση τώρα, ορισμένα μόρια μπορούν να μας βοηθήσουν, όπως το θετικό CRLF2, την τυποποίηση, όταν θέλουμε να το δοκιμάσουμε. Ποιες είναι οι παγίδες όμως στην τυποποίηση της οξείας λιμφοβλαστικής λευκαιμίας? Έχουμε βλαστόμορφα κύτταρα, τα οποία δεν είναι λιμφοβλάστη. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα υπερλευκού κυττάρωσης, μια λευκαιμική εικόνα, η οποία έχει τα κύτταρα που είδατε, αλλά τι διαφέρει? Έχει μια ανοστοσφαιρίνη επιφανείας, κάπα, και πολύ έντονο το CD20, που μας δείχνει μια ωριμότητα. Εδώ θα μπορούσε να είναι ένα λέμφωμα μανδύα, θα μπορούσε να είναι μία μήκανα διάταξη, μία P53 βλάβη προλεμφοκεντρική. Δεν τίποτα από όλα αυτά. Είναι ένα ώριμο Β λευκαιμικό λέμφωμα με λευκαιμική εικόνα. Δεν είναι όμως οξεία λεμφοβλαστική. Αυτά τα επιθετικά Β λεμφώματα με λεμφοβλαστική εικόνα μας θα ενδιαφέρουν, διότι πρέπει να τα ξεχωρίσετε. Παραδείγματος χάρη, το πιο εύκολο είναι το λέμφωμα Μπέρκι. Όπως θα δείτε, έχει την κλασική L3 μορφολογία. Και ο νοσοφενότυπος χαρακτηρίζεται από ώριμα αντιγόνα, όπως ένα έντονο CD20, το FMC7, το 79B πολύ έντονο. Έχουμε ένα αρνητικό BCL2. Συνεπώς έχουμε στην κυταρομετρία τη δυνατότητα, όπως βλέπετε εδώ, να διαγνώσουμε το λέμφωμα Μπέρκι. Το λέμφωμα Μπέρκι είναι μια οντότητα η οποία δεν ορίζεται από τη μορφολογία L3, ορίζεται από τα γενετικά, μοριακά και φαινοτυπικά χαρακτηριστικά. Άρα η μορφολογία L3 θα δούμε παρακάτω μπορεί να υπάρχει και σε οντότητες που δεν είναι Μπέρκι. Πάμε όμως στα λεμφώματα υψηλής κακοήθειας, τα οποία είναι πολύ ενδιαφέροντα και από τα οποία το πιο γνωστό σας είναι το double hit με αναδιατάξεις του MIC και το BCL2 και BCL6, που μπορούν να έχουν μορφολογία, όπως βλέπετε εδώ, λεμφοβλαστών. Πρέπει να ξέρει κάποιος τι θα του δώσει ο νοσοφενότυπος. Εδώ ο νοσοφενότυπος παραδόξως δίνει στοιχεία τα οποία μοιάζουν με Μπέρκι. Όπως την έντονη IgM, το CD20, την κλονική ανοστοσφαιρίνη, και είναι ενδιαφέρον να ξεχωρίσει πλέον την οντότητα αυτή το εργαστήριο από το Μπέρκι και βέβαια να πει ότι δεν είναι β' νεφοβλαστική λευκαιμία. Μια εργασία από την ομάδα μας πάλι με τους ίδιους συγγραφείς, τον κύριο Τσαγκαράκη, τον κύριο Παπαδημητρίου, που έχουμε μια προσπάθεια να διαχωρίσουμε τα λεμφώματα Μπέρκι και τα λεμφώματα τα οποία είναι double hit. Υπάρχει όμως περίπτωση βλάστες L3 να είναι οξεία λεμφοβλαστική λευκαιμία? Στην περίπτωση αυτή έχουμε την ώριμη οξεία λεμφοβλαστική λευκαιμία. Η ώριμη οξεία λεμφοβλαστική λευκαιμία, ας πούμε, εδώ έχει CD34. Δεν είναι λέμφωμα Μπέρκι. Έχει CD99. Είναι άωροι δείκτες. Βλέπετε
ότι έχουμε διαφορετικό φαινότυπο. Έτσι λοιπόν, μιλάμε για μια β' οξία λεμφοβλαστική, ώριμη με μήκανα διάταξη, η οποία δεν είναι λέμφωμα Μπέρκετ. Μπορούμε να έχουμε μια ώριμη μη Μπέρκετ λεμφοβλαστική λευκαιμία, ακόμα πιο σπάνιο φαινόμενο, όπως θα δείτε εδώ από τις εργασίες αυτές, και συμβάλαμε σε μια συνεργασία με την παιδιατρική ομάδα της Αργεντινής, συμβάλαμε και εμείς στο να δημοσιεύσουμε 5 περιπτώσεις, που το ενδιαφέρον των περιπτώσεων αυτών ότι είναι βλάστες Ελένα L2, έχουν αρνητικά την TT και 34, αρνητικό CD10 και κλονική λάμδα ανοσοσφαιρίνη επιφανείας. Είναι δηλαδή ένα ώριμο βλαστικό κύτταρο, και το πιο ενδιαφέρον, έχουν αναδιάταξη MLL, που δεν έχει καμία σχέση με την MLL αναδιάταξη που ξέρετε για την ταξινόμηση της γης. Και περνάμε γρήγορα στην τάφ λευκαιμία. Στην τάφ λευκαιμία η ορίμανση γίνεται στο θύμο. Δεν γίνεται στο μυελό. Άρα, αν πάμε στο θύμο να κάνουμε μια ανάλυση του υλικού του θύμου, μπορεί να κάνουμε λάθος και τα φυσιολογικά προθυμοκύτταρα να τα θεωρήσουμε τάφ λεμφοβλάστη. Κάτι σπάνιο να συμβεί στο εργαστήριο κυταρομετρίας. Πάλι έχουμε την ταξινόμηση ΕΤΖΙΛ, που μας μιλάει για προθυμικά, για κύτταρα επίπεδου θλίου θύμου και για κύτταρα μυελού θύμου. Και πάμε τώρα στις σύγχρονες αντιλήψεις ταξινομήσεως με την International Consensus ICC ταξινόμηση και τυχού, στην οποία δίνεται μεγάλη προσοχή πώς θα ξεχωρίσει κανένας τη λεμφοβλαστική λευκαιμία από άλλες οντότητες. Ποιες είναι οι άλλες οντότητες? Οι άλλες οντότητες είναι η μεικτή λευκαιμία, λεμφοβλαστική και μυελογενής, η λεγόμενη ΕΜΠΑΛ, και οι λευκαιμίες αμφίβορης και ταλικής γραμμής. Εδώ βλέπουμε τις προϋποθέσεις που πρέπει να έχει ένταση των ειδικών δικτών. Δεν αρκεί να έχουμε έντονο CD3, ναι, θετικό CD3, πρέπει να έχουμε έντονο CD3. Και φυσικά έρχεται ένα άλλο μόριο το οποίο θα μας βασανίσει, η υπεροξιδά. Βλέπουμε λοιπόν εδώ τις προϋποθέσεις για να διαγνωστεί μια μεικτή λευκαιμία, και κάτι πολύ σπάνιο, η αδιαφοροποίητη λευκαιμία, η οποία αδιαφοροποίητη λευκαιμία πάλι πρέπει να διαγνωστεί με ειδική προσοχή, διότι δεν αρκεί να είναι αρνητικός ένας ανοσοφαινότυπος, θα πρέπει και οι μοριακές βλάβες να είναι αρνητικές. Δηλαδή, αν έχουμε μια ανοσοφαινοτυπικά αρνητική λευκαιμία και έχουμε BCR αναδιάταξη, αυτή δεν είναι αδιαφοροποίητη με την καινούρια ταξινόμηση. Έχουμε λοιπόν βάλει μέσα στο πλαίσιο της διάγνωσης και τις μοριακές βλάβες. Δηλαδή, δεν μπορεί να μπει μια διάγνωση λεμφοβλαστικής αδιαφοροποίητης μεικτής χωρίς να πάρει κανένας σφαιρική εικόνα της διαγνώσεως με όλα τα στοιχεία, και αυτό πρέπει να σας μείνει από την εισήγηση αυτή. Η μεικτού φαινοτύπου οξεία λεμφοβλαστική λευκαιμία καθορίζεται από την θετικότητα της υπεροξιδάς. Δεν καθορίζεται από την ένταση του CD13 και του CD33. Διότι μπορεί μια τάφ λεμφοβλαστική λευκαιμία να έχει CD13. Άρα, αν δεν έχετε υπεροξιδάσει, δεν μπορείτε να έχετε μια εμπάλ και να τη διαχωρίσετε από τη λεμφοβλαστική λευκαιμία. Φαίνεται εδώ μια συνέκφραση του CD3 με την υπεροξιδάση. Η υπεροξιδάση μετριέται με κυταρομετρία. Αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε και τη μέτρηση με κυταροχημία. Έχει εγκαταλειφθεί η μέτρηση με κυταροχημία? Καθόλου. Καθόλου δεν έχει εγκαταλειφθεί, και ισχύει και σήμερα η θετικότητα της υπεροξιδάσης με κυταροχημία στην ταξινόμηση της οξείας λευκαιμίας. Πριν από 9 χρόνια υπήρχε μια εισήγησή μας στο συνέδριο κυταρομετρίας στο Πανευρωπαϊκό, για να βάλουμε τις παρατηρήσεις μας όσον αφορά μια ασυμφωνία ταξινόμησης της μεικτής λευκαιμίας, της ΕΜΠΑΛ, ανάλογα τι χρησιμοποιούσαμε. Αν χρησιμοποιούσαμε κυταροχημική, κυταρομετρική, και ανάλογα με το cut-off της τιμής που βάζαμε στην κυταρομετρία. Και βλέπετε εδώ πέρα μία ασυμφωνία μεταξύ κυταροχημίας και κυταρομετρίας, διαφορετική ανάλογα με τα όρια τα οποία μπαίναν εκείνη την εποχή, το 10% και το 20%, στο να καθοριστεί μια λευκαιμία κυταροχημική ή μεικτή. Ας δούμε λοιπόν τι συμβαίνει σήμερα. Μέχρι τότε τα όρια που προτείνανε ήταν το 3, το 20, το 10, ξανά το 3. Βλέπετε εδώ όλη την ιστορία. Σήμερα, ποιο όριο χρησιμοποιούμε για την ταξινόμηση της ΕΜΠΑΛ, περοξιδάς?
δεν χρησιμοποιούμε κανένα όριο. Δεν υπάρχει συμφωνία να χρησιμοποιηθεί κανένα όριο. Είναι ενδιαφέρον να το δείτε αυτό. Για όσους δεν το ξέρουν, στην ICT δεν υπάρχει όριο στην υπεροξιδάξη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, διότι έχουμε να ταξινομήσουμε εκτός από την ΕΜΠΑΛ και μια άλλη πολύ πρόδρομη τάφη λευκαιμία, την ETP, την LET Precursor τάφη λευκαιμία, την οποία πάλι θέλουμε μια υπεροξιδάξη αρνητική, γιατί αν είχαμε θετική θα ήταν μια ΕΜΠΑΛ. Άρα μια λευκαιμία CD3 κυταροπλασματικό θετική, δεν έχει κανένα τάφ δείκτη παρά μόνο ένα ασθενές 5 και έχει μυελικούς δείκτες. Αν λοιπόν η υπεροξιδάτη είναι θετική, είναι μια μεικτή, αν δεν είναι, είναι μια ΕΜΠΑΛ. Πάλι πηγαίνουμε στην χου ταξινόμηση, όχι την ICC, τη χου ταξινόμηση. Έχουμε δύο ταξινομήσεις τώρα. Πάλι βλέπουμε ότι το όριο της κυταρομετρίας που προτείνεται είναι ποικίλο. Γίνεται μία κριτική, έτσι, για όλα τα όρια, αλλά δεν υπάρχει consensus cut-off. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και αυτό να το δείτε. Πάμε λοιπόν σε ένα άλλο θέμα. Παίρνει θεραπεία μια λευκαιμία, αλλάζει ο φαινότυπος. Βεβαίως και αλλάζει. Αυτό ενδιαφέρει πολύ. Διότι αλλάζοντας ο φαινότυπος των βλαστών, θα πρέπει να ξέρουμε στη συνέχεια πώς θα ανιχνεύσουμε την υπολοιματική νόσο. Έτσι, στη β' λευκαιμία, τα αντιγόνα τα οποία είχαμε στη διάγνωση, το 10, το 99, το 34, μπορεί να πέσει η έντασή του. Άλλα είναι σταθερά, όπως το 19, το 58. Και στην τάφ λευκαιμία έχουμε χαρακτηριστικά μια έντονη έκφραση του CD7 και έχουμε μια θετικότητα του 3, κυταροπλασματική. Συνήθως είναι αρνητικό το 3. Και πρέπει να ξέρετε ότι η τάφ λεμφοβλαστική λευκαιμία έχει πολλούς υποκλόνους. Δηλαδή, μπορεί να τυποποιήσει κανένας μια τάφ και να έχει 1, 2, 3 υποκλόνους στη διάγνωση και να έχει μια ετερογένεια. Έτσι λοιπόν, μετά τη θεραπεία, πολλά αντιγόνα μειώνονται, όπως το 99, το 34, ενώ άλλα παραμένουν σταθερά, όπως το CD7. Εδώ φαίνεται ότι ένα άλλο θέμα μας απασχολεί κατά τη διάρκεια και την πορεία της λευκαιμίας, η εκτροπή σε λευκαιμία άλλης γραμμής. Είναι πολύ ενδιαφέρον κανείς να έχει μια λευκαιμία, να νομίζει ότι είναι σε ύφεση, να κάνει MRD με κυταρομετρία ή με μοριακές τεχνικές και να τον φωνάξουν από το αιματολογικό εργαστήριο και να του πούνε, φίλε, έχεις 90% βλάστες. Αυτό το πράγμα είναι πολύ ενδιαφέρον που βλέπετε εδώ, εκτροπή της Β σε οξία μελογενή και μάλιστα ποιας Β, αυτή που έχει αναδιάταξη 4-11. Αυτή που έχει αναδιάταξη 4-11, βλέπουμε εδώ στη διάγνωση, το κλάστερ των Β λεμφοβλαστών και σε μία φάση μετά από κάποια πορεία ύφεση, με δερματικές βλάβες αδιευκρίνηστες, που όλες ήταν CD56 θετικές, για να καταλήξει κανένας ότι είχε εκτραπεί σε μονοβλαστική λευκαιμία. Στην εποχή της θεραπείας με blinatumomab, στις MLL β' ολουλού, δεν είναι σπάνια η εκτροπή κατά τη διάρκεια της θεραπείας με μπλίνα σε MLL θετική μυελογενή λευκαιμία. Ένα άλλο στοιχείο το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον είναι μια λευκαιμία να μην εκτρέπεται σε μονοβλαστική, αλλά μόλις αρχίζει η θεραπεία, την πρώτη εβδομάδα μεταπλάσσονται τα κύτταρα τα βλαστικά σε όρημα μονοκύτταρα. Αυτό είναι εξωφρενικό. Βλέπει κανένας μονοκύτταρα, τα οποία έχουν τις μοριακές βλάβες, είναι στην D19 αρνητικά, προέρχονται από μια λευκαιμία β' λεμφοβλαστική, η οποία δεν ήταν γνωστό ποιες μοριακές βλάβες είχε όταν δημοσιεύτηκε αυτό το άρθρο πριν από αρκετά χρόνια, παρά μόνο ότι ήταν CD2 θετική β' λευκαιμία. Σήμερα ξέρουμε ότι οι νέες μοριακές οντότητες της οξείας λεμφοβλαστικής β' που βλέπετε εδώ, σε μεγάλο ποσοστό μπορούν να κάνουν αυτή τη μονοκυταρική μεταμόρφωση. Αυτή η μονοκυταρική μεταμόρφωση δεν αλλάζει τη θεραπεία ούτε την πρόγνωση. Αν δεν την ξέρει όμως κάποιος, μπορεί να πανικοβληθεί βλέποντας μονοκύτταρα αυξημένα μετά την έναρξη της θεραπείας. Και βέβαια και η τάφ λευκαιμία μπορεί να έχει εκτροπή σε οξεία μυελογενή. Εδώ είναι πάλι μια μελέτη από τον κύριο Μαλταδάκη, όταν ήταν πολύ παλιά σε συνεργασία στην Κρήτη, που είχε δημοσιευθεί και έχει πάρα πολλά citations, γιατί δεν είναι συχνές όσο φαίνεται αυτές οι λευκαιμίες. Και φτάνουμε στο τέλος της εισηγήσεως αυτής, να δούμε τα take-home messages που λέμε. Τι πρέπει να κρατήσουμε από όλη αυτή την εισαγωγή.
Καταρχήν πρέπει να κρατήσουμε τους δείκτες που πρέπει να δούμε που έχουν σημασία για τη διάγνωση. Έτσι λοιπόν, στην ΤΑΦ τονίζουμε το κυταροπλασματικό 3, έτσι, το οποίο είναι ειδικό και πρέπει να είναι έντονο. Μετά, τη σημασία των αιματογονίων. Πρέπει να γνωρίζουμε το φαινότυπο των αιματογονίων για να μπορέσουμε να διαχωρίσουμε φυσιολογικούς μυελούς από μυελούς που έχουν λεμφοβλάστη. Δεν είναι κακό να ξέρουμε την προβλεψιμότητα της κυταρομετρίας με τις μοριακές βλάβες. Τα όρημα β' λεμφώματα, τα οποία έχουν εικόνα βλαστών, δεν είναι σπάνια στην κλινική πράξη. Μπορεί να μπερδευτούμε και πρέπει πάντα να έχουμε στο νου μας ότι μπορεί να έχουμε ένα μανδύα, να έχουμε ένα double hit και να μπορέσουμε να το ξεχωρίσουμε με την κυταρομετρία και να ζητήσουμε κυταρομετρία. Επίσης, να προσέξουμε την L3 οντότητα, Burkitt, η οποία πολλές φορές μπορεί να μην είναι Burkitt, ή άλλες φορές να είναι πολύ σπάνια λευκαιμία. Ο φαινότυπος αλλάζει με τη θεραπεία, όπως είπαμε, και όσον αφορά την πλαστικότητα, πρέπει να ξέρουμε ότι ορισμένες λευκαιμίες έχουν μεγάλη πλαστικότητα και μπορεί να εκτραπούν, ιδιαίτερα με τη θεραπεία με blinatumomab, όπως η MLL β' ουλουρού σε μονοπλαστική. Και επίσης να ξέρουμε το πρόβλημα της υπεροξιδάσης, όπως το τονίσαμε, όσον αφορά τη σύγχυση της διάγνωσης της ΤΕΜΠΑΛ, της CTP και βέβαια της οξείας αδιαφοροποίητης, που είναι ένα σπάνιο και δύσκολο πρόβλημα, η οποία, επενθυμίζουμε, δεν κρίνεται μόνο από τον ανοσοφενότυπο, αλλά και από την ευρύτερη ταξινόμηση με τις κυταρογενετικές βλάβες. Έχουμε λοιπόν τα αντιγόνα μας σαν αντιγονικούς στόχους ανοσοκυταρικής θεραπείας, τα οποία μάθατε, τα οποία τα στερούμαστε στην τυποποίηση όταν ο ασθενής παίρνει θεραπεία με τις νέες κυταρικές θεραπείες. Έτσι το CD19 είναι ο στόχος των CAR-T-cell, όπως και το CD20, 38 και το 20. Τι γίνεται όμως με την τάφη λευκαιμία? Η τάφη λευκαιμία έχει σαν κύριο στόχο εδώ και 15 μέρες, με μια επαναστατική μέθοδο και δημοσίευση στο New England, το αντιγόνο CD7. Και κλείνοντας, πρέπει να ξέρουμε ότι όταν κάνει κανένας CAR-T-cells με το CD7, το ένα CAR-T-cell θα σκοτώσει το άλλο. Οπότε δεν μπορεί να κάνει CAR-T θεραπεία. Η δυνατότητα